Είναι άνθρωποι που σε κάνουν να γελάς, να συγκινείσαι, να θέλεις να προχωράς, να χάνεσαι μαζί τους για ατέλειωτες στιγμές μες στους καθρέφτες της γενιάς. Να χαίρεσαι που γερνάς στο πλάι τους, να νιώθεις ασφαλής και γεμάτος. Όσο η αλληλοπροσφορά εξελίσσεται, αντικρίζεις το φως στο βάθος. Φίλοι και φίλες μου, σας αγαπάω παρόλα αυτά. Συγγνώμη αν χανόμαστε και γίνεται συχνά. Αν έχω δείξει κάποιον με όποια συμπεριφορά, συμβαίνουν αυτά. Η ζωή είναι σαν συστήματα υπολογιστικά, τη μία ένα, την άλλη μηδενικά. Αυτό είναι για τον κόσμο το γύρω μου, για κάθε φίλη και φίλο μου που τραγουδάει με κλειστό το στόμα του ονείρου μου. Την ολοκλήρωση του λύτρου μου που νιώθω όσο ανασένει η ψυχή μου σε αυτό το σώμα. Είμαστε πηγές χρωμάτων αστηρευτές μπροστά στους σύμπαντος, τις πύλες μαχαλίνωτες. Εικόνες να τρέχουνε τόσο ευκίνητες που δεν βλέπεις το χρώμα. Στιγμές αναμφισβήτητες, γνώρισα το μυαλό, είναι φίλο, εργαλείο. Εχθρός, ένα κτίνος αλυσοδεμένο χρόνια. Κι όσο θα γράφω αυτά, κι όσο ο χρόνος προχωρά, θα σπάει για μας και μια βαριά αλυσίδα ακόμα. Αυτό είναι για τους φίλους και τις φίλες μου, τα δώρα που μου δοθήκανε για λίγο. Οι πολλοί στο ηλιοβασίλεμα, τα μάτια κλείνω, τα λίγο πάλι κι είναι εδώ. Βλέπω στα μάτια τους το χθες κι ειλικρινές το ύστερα. Τους φίλους και τις φίλες μου, τα δώρα που μου δοθήκανε για λίγο. Οι πολλοί στο ηλιοβασίλεμα, τα μάτια κλείνω, τα λίγο πάλι κι είναι εδώ. Βλέπω στα μάτια τους το χθες κι ειλικρινές το ύστερα. Που ταξιδεύουν μαζί σου στη ζωή στη δίνη, που οι μορφές τους είναι αυτό που ολοκλήρωση δίνει στο πορτρέτο της πορείας